Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Hello. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Whatever. Ό,τι ώρα είναι και να είναι. Λοιπόν, έχουμε σας κάτι ωραίο σήμερα. Έχουμε σας ένα προϊόν της Wi-Fi. Wi-Fi. Η Wi-Fi. Η Goofy ας θέλεις. Goofy. Τέλος πάντων. Μοιάζει με Goofy. Anyway, για πες Αρτέμι. Βασικά κάμερες ασφαλείας. Έχουμε τους SSS που είναι εξωτερικού χώρου. Τούτες. Έχουμε τον base. Μιλώ εγώ ρε κουμπά. Καλά, εντάξει. Δεν μου πει. Δεν μου πέρασεις εγώ στον ακούνε. Καλά κύριε. Έχουμε το base, το ρουτεράκι μας. Μετά έχουμε μία εσωτερικού χώρου. Κλασική κάμερα. Έχουμε τα motion sensors, τα μάτια, το ματούι που λάλλουμε. Και εδώ είναι τα wall mounts, που βασικά τούτο είναι που και τούτο που έρχεται στάνταρ. Απλά τούτο διάσου καλύτερα angles, ας πούμε, μπορεί να το αφήνεις καλύτερα, να το βάλεις στον τοίχο. Φαίνεται πιο επαγγελματικό. Στο περίπου τούτα, 4 κάμερες στο base, 4 sensors και μια εσωτερικού χώρου. Εν τω μεταξύ έρχονται με τα σήματα τους, τις βίντεos τους, τα ούλα τους και με τούντα μασκαραλίκια που λαλεί, ας πούμε, 24/7 monitoring. Τα οποία είμαστε legally obliged. Ναι, πρέπει να τα βάλεις, φέρνουν τα ούλα, παραγγείλαμε τα ούλα νομίζω μαζί γύρω στα περίπου 600 ευρώ σχεδόν. Πιο λίγο. Δεν είναι ένα σχήμα για ένα σύστημα. Ωραία φίλε, έχεις πράγμα. Στις 4 κάμερες, να πούμε ότι όλες οι κάμερες και οι εξωτερικού και οι εσωτερικού έχουν τα ίδια specs. Τα specs είναι 2K, όλες οι κάμερες και έχουν αρκετά features. Έχουν ας πούμε two-way sound, το οποίο μπορείς να... Και οι εσωτερικού και οι εξωτερικού. Και οι εσωτερικού και οι εξωτερικού. Δεν μπορούν να καταγράψουν ήχο και να δώκουν ήχο. Ναι, δηλαδή πες απλά λόγια, έχω τη κάμερα μου, πας στον τοίχο έξω από την πόρτα μου. Ήρθε κάποιος, βλέπω εδώ, μπορώ να του μιλήσω μέσω του application του κινητού, τα πάντα δουλεύουν μέσω του application του κινητού. Μπορώ να του μιλήσω και να πιάσω ήχο, να τον ακούσω, να μου μιλά και να το απαντώ πίσω, να κάνω διάλογο με την κάμερα. Τούτο ισχύει για όλες τις κάμερες, εκτός τα motion sensors, που εντάξει είναι λογικό. Επίσης έχουν full night vision, κάνουν τη νύχτα μέρα, ας πούμε, θωρείς καθαρά μέσα στη νύχτα, και αν περάσω εγώ τη νύχτα σκοτεινά και πιάσει με, να φαίνεται η φάτσα μου κανονικά και να με θωρείς εσύ έξω με το γύμνο μάτι, θα θέλω να πιάσει. Και πόσες μοίρες είναι? 135 μοίρες. 135, δηλαδή 90 μοίρες σκέφτου... Του η γωνιά? Ναι, ακόμα μισή γωνιά σχεδόν, περίπου. Ναι. Κάνει καλή του γωνιά. Και αν είναι καλή γωνιά, ναι. Το άλλο είναι η μπαταρία τους, που είναι καλή. Νομίζω είναι καλή, τέλος πάντων. Πάει 6 μήνες. Φορτίζεις τη μια ώρα με micro USB. Βασικά φορτίζεις την κάθε 6 μήνες. Πάει εσύ, η μπαταρία στη ζωή είναι 6 μήνες. Η εξωτερικού χώρου όμως. Η εξωτερικού χώρου θέλει σύρμα. Κάνεις τούτες πιάνουν Wi-Fi. Τούτον το πράγμα, ενώνεις το πας στο Wi-Fi σου. Πας στο κεντρικό σου router. Και όλες οι κάμερες ενώνονται πάνω. Ενώνεις το με LAN. Οι κάμερες τούτες κάνουν Wi-Fi, το main router σου και πιντώνονται τα πάνω. Τούτη είναι άλλη κουβέντα. Τούτη πιάνει θέλει σύρμα και νομίζω ότι είναι Wi-Fi. Οκ, να σημειώσουμε ότι οι μπαταρίες έρχονται μαζί με τις κάμερες. Χρειάζεται να ναι, απλά πρώτη φόρτιση λαλή σου φόρτιστες ας πούμε 5 ώρες λαλή, πάλι στις 8, να είσαι σίγουρος, καταλαβαίνεις, τα χάλα λαλή σου για maximum performance, φόρτισε το κάμποσο. Και μετά κάθε 6 μήνες φορτίζεις τις μια ώρα. Not bad. Μια ώρα live φορτίζει, μπορεί να μένει, είμαι σίγουρος. Θα το δούμε στο description. Ναι, να σας πω να βάλω σημειώσεις μου πάνω. Εντάξει. Σημειώσεις τους εψεύτες. Άρα. Είναι που άλλο έχουμε, τούτα δείξαμε τα. Νομίζω να πρέπει να πάμε σιγά σιγά να τα βάλουμε, να κάνουμε install, να δούμε την εγκατάσταση και πιο μετά στο βίντεο να δείξουμε ας πούμε, κάποια πλάνα που το κινητό εντός φαίνεται, το quality, το πώς κάνει capture πας στο κινητό, τι features έχει ας πούμε τούτες οι κάμερες. Έχουν feature ας πούμε
π.χ. πέρασες έξω να σε πιάει, ρυθμίζεις το εσύ, κάνεις τα custom εσύ το πώς να δουλεύει η κάμερα. Δεν μπορεί να το πιάσεις, έχω κάτι στο σπίτι, δεν θέλω να τον πιάνει, εντάξει. Και βάλεις το για pets να μην τα πιάνει. Οκ, τώρα να βοηθήσει και εμένα που έχω διάρρη σπίτι. Το άλλο, για τα pets, τώρα πάμε pet του λίγο. Τούτη η κάμερα η εσωτερικού χώρου, πες ότι εσύ που είσαι στο Ariel, είσαι στον κάτω στην Ariel, και πες ότι λείπεις στο σπίτι, η Ariel πάει να φύγει στον καναπέ, εσύ έμαθες ή τέλος πάντων μέσα σε σπίτι δεν αφήνεις να φύγεις στον καναπέ, οκ. Κάνεις record τη φωνή σου και βάλεις στο ένα σημείο που το application, οπότε άμα ανοιχτήβας στον καναπέ, παίζει αυτόματα το record της φωνής σου και λέει Ariel κατέβα από τον καναπέ. Καταλάβες? Οκ, Οπότε ενδιαφέρον. ναι. Μπορείς να περιπαίξεις τον κάθε σου, το σύλλο σου. Το F360, δύο πληροφοριοδότες που Το control. Το control που μας μιλάει. Είναι F360 και πες έπιασε κάποιον, ενώ έχεις το alarm mode, που έχει σε λίγο εδώ, έχεις το να τον ακολουθεί, γυρίζει. Έχεις το να τον ακολουθεί, εκείνο που είναι μες στο σπίτι και έπιασε. Τι άλλο δεν είπαμε? Είπαμε για τα blur της κάμερας της εξωτερικής σε περίπτωση που πιάνουν κάποιο γείτονα, ας πούμε. Ναι. Μπορεί να κάνεις κάποιο σημείο, πες ότι εγώ λευκή έτσι η κάμερα σου και κάποιο σημείο της κάμερας σου πιάνει κάτι που δεν θέλεις να πιάνει ή ο γείτονας κάνει. Ή δεν θέλει ο γείτονα να πιάνει το σημείο. Ναι. Βάλεις το και κόφκι το, δεν το βγάλει. Πιάνει motion, τέλος πάντων. Καταλάβες. Αν πάει και χαμέ, δεν θα πιάσει το γείτονα που πιάνει motion, ας πούμε, την ώρα. Οκ, μπορεί. Μπορεί να κάνω σε... Ας πούμε, παρτάρει για μένα το παρτιζού, παρτάρει που πιάνει, θα το πιάσει. Επίσης, τούτα όλα μπορεί να τα ρυθμίσεις μέσω του application, έχει πάρα πολύ μέσα το application για το πώς δουλεύει, να το δείξουμε και μετά. Δηλαδή, ας πούμε, μπορεί να το βάλεις να δουλεύει μόνο με location, δηλαδή, όχι μόνο. Πες ότι έχω το κινητό μου, που είναι το main που έχω το home, εντάξει. Άμα δουλεύω με GPS, έχω το λίμερα ανοιχτό, εντάξει. Είχα να πιάνει με το που φύσεις που σπίτι και αξιάζει να το βάλεις στο alarm, να μπαίνει alarm μόνο του. Επίσης, έχει sharing family και ξέρω εγώ, έχει πολλά controls και ξέρω, ας πούμε, έχεις το εσύ, διάς μου το σε μένα, ξέρω εγώ, εντάξει, θέλει κάποια verification και ξέρω εγώ, να έχω access στο σπίτι σου που έλεγχες τις κάμερες, οπότε μπορείς να δεις, ας πούμε, να σου το πω εσένα να ξέρεις. Στο άλλο κινητό ή το άλλο user. Ναι, άλλος user. Ναι ρε, διάσεις σε κάποιο user υπάρχει και voice control μέσω της Alexas. Ναι, και έχει full connectivity, δηλαδή και με smartphones και ξέρω εγώ, ενώνεις τα ούλα και παίρνουν μαζί, πες ότι έχεις τις λάμπες σου, τα πράγματα σου, τα νερά σου, ξέρω εγώ, με το smartphone. Κάνεις το add και τούτο το σύστημα και ελέγχεις τα ζυγιά μέσω smartphone. Οπότε, connectivity, ας πούμε, είναι πολλά καλές. Σε περίπτωση που ακούσει ο Τσός, αν έρχεται κάποιος στην Echo Alexa, πάρεις ας πούμε show με κάμερα και ξέρω εγώ, κάμερα ας πούμε, κάμερα one, όπως είναι να τις ονομάσεις, κάμερα μπάγκο, Κίτσος, ξέρω εγώ, Μίτσος, ξέρω εγώ, Γιαννάκη, ξέρω εγώ, αματούσες, πες. Και δείχνεις μου και την κάμερα ας πούμε. Κατάλαβες, θα θωρείς την κατευθείαν. Εντάξει, τούτα αναλόγως με το πόσο hype για το παιδί σου ή πώς θέλει το γάμις. Μπορεί να μεθείς τίποτα, έχει μόνο τις κάμερες, κινητό και τελειώσει. Αυτά, ναι. Άντε ρε, πάει. Press the sync button until you hear the beep. Ready to add device. Device was added successfully.
Γεια σας παιδιά, ευχαριστούμε όσους έφτασετε ως δαμέ. Βλέπουμε μερικά πλάνα με εμένα να περνώ μπροστά από τις κάμερες. Εδώ θέλω να σημειώσω ότι το live stream της κάμερας γίνεται σε χαμηλότερη ανάλυση, κυρίως για να τρώει πιο λίγη μπαταρία, και τα recordings γίνονται σε 2K. Μέχρι στιγμής είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι. Μετά από 4-5 εβδομάδες λειτουργίας παρατήρησαμε κάποια μικροπράγματα τα οποία ήταν αρχικά δικά μας λάθη, που στην ουσία ήταν θέμα ρυθμίσεων στο app, δηλαδή πόσο sensitivity έχει κάθε κάμερα ή πότε και πού να σου στέλνει ειδοποιήσεις. Π.χ. είχαμε το να στέλνει ειδοποίηση συνέχεια, ασχέτως αν έχουμε ρυθμισμένο ότι είμαι σπίτι τώρα, και κάνουμε την μπαταρία να αντέχει πιο λίγο, επειδή φαντάσου κάθε φορά που περνάς μπροστά από την κάμερα έρχεσαι για ειδοποίηση. Γενικά αυτά που μας, ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Να ξαναπροσπαθήσουμε να κάνουμε ακόμα ένα στο μέλλον με τις συγκεκριμένες κάμερες για να δούμε σε θέμα χρόνου πώς επίαν, πώς δουλεύουν και αν τελικά αξίζουν. Κάνετε μας ένα like, subscribe, αν σας άρεσε το βίντεο, ή στείλτε το σε κάποιο φίλο σας που μπορεί να το βοηθήσουν οι κάμερες, μια και είναι αρκετά καλή και σχετικά αυτή είναι η επιλογή. Να είστε όλοι καλά και γεια σας.